πια αργά, πιο καλά ξεχάσε τα παλιά. Μη θυμάσαι πια, μη προσπαθείς μες στη στάχτη μιας πίτα να βρεις αλκαιρός που έχει σβήσει φωτιά. Χαίρετε. Κυρίως, έχω σχολάσει. Βρες άλλο ταξί. Αφού σχολάσετε όπως λέτε, τότε γιατί έχετε σηκωμένο το ελεύθερο? Το ξέχασα. Σχόλασα. Υπάρχει κάτι που δεν καταλαβαίνεις? Σας καταλαβαίνω απόλυτα. Απλά θα ήθελα κι εσείς να καταλάβετε πως από τη στιγμή που έχετε σηκωμένο το ελεύθερο είστε υποχρεωμένος να με πάτε εκεί που θέλω. Αλλιώς μπορούμε να φωνάξουμε την αστυνομία και να το λύσουμε το ζήτημα. Τι λέτε? Θα μου πεις που πάμε? Το ταξίμετρο ξεχάσατε να βάλετε. Ωραία. Τώρα θα μου πεις που πάμε? Ναι, θα σας πω. Θα μπορούσα πρώτα να κάνω ένα τσιγάρο. Απαγορεύεται το κάπνισμα. Αφού βλέπω καπνίζετε κι εσείς. Θα χρειαστώ και μια φωτιά όμως. Είπαμε, απαγορεύεται το κάπνισμα. Λέγε τώρα που πας να σε πάω να τελειώνουμε. Καλώς. Εντάξει. Το βλέπετε εκείνο το βουνό? Πίσω από αυτό το βουνό υπάρχει ένα άλλο βουνό. Και πίσω από αυτό ένα άλλο. Εγώ πηγαίνω σε αυτό το βουνό που είναι... Λοιπόν, κυρίως, τέρμα οι μαλακίες. Κάνω δεξιά, κατέβα και βρες άλλο ταξί να σε πάει στο γαμόβουνο σου. Όπα, τι θες, λεφτά θέλεις? Όχι, θέλω να με πας εκεί που θέλω. Πού πας, άσε μου το χέρι, θα σκοτωθούμε ρε. Σου είπα στο βουνό. Συνειδητοποιείς πόσο μακριά είναι αυτό? Άσε μου το χέρι. Συνειδητοποιείς ποιος κρατάει το όπλο? Λοιπόν, θα σου αφήσω το χέρι. Θα μου δώσεις μια φωτιά και θα με πας εκεί που σου ζήτησα, εντάξει? Εντάξει, άσε μου το χέρι. Τα αφήνω. Ευχαριστώ. Τη στάχτη έξω από το παράθυρο. Είδω κανένα καμένο κάτσιμα μετά. Μην ανησυχείς. Προσέχω. Το καλό που σου θέλω. Αλίμονο. Γιατί δεν σταμάτησες? Ρε, Μου πες να σταματήσω. ρε, στο λέω τώρα, σταμάτα να βοηθήσουμε την κοπέλα. Δεν σε συμφέρει να σταματήσουμε. Θα μπλέξεις. Σταμάτα ρε που σου λέω. Για σκέψου λίγο εδώ τη φάση. Μας παίρνει να σταματήσουμε. Εντάξει. Ναι, δίκιο έχεις. Ζούγκλα έχουν γίνει. Τώρα γιατί σταμάτησες? Κατοργέμαι. Πάλι. Πίνω πολλούς καφέδες. Καλά, εντάξει. Δώσ' μου τα κλειδιά.
Μέχρι εκεί, Τι έγινε? Τι έγινε ρε μαλάκα! Τι έγινε? Σκάσε! Τι έκανα? Σκάσε μη μιλάς! Όχι ρε πούστη μου. Τι? Τι έκανες ρε μαλάκα γαμημένε ηλίθιε! Μη με λες ηλίθιο. Μας γάμισες ρε μαλάκα γαμημένε! Το μπούστι τι έκανες ρε μαλάκα ηλίθιε! Μη με λες ηλίθιο. Νομίζω φοβάμαι ρε ηλίθιε. Νομίζω φοβάμαι ρε μαλάκα. Εντάξει. Μας γάμισες ρε. Μας γάμισες ρε μαλάκα. Μας σκότωσες ρε αρχίδι. Άνθρωπο πυροβόλησα. Σκότωσα άνθρωπο. Ποιον άνθρωπο ρε. Το λάθος άνθρωπο. Θα μας κρεμάσουν στην Ακρόπολη να μας δει όλος ο πλανήτης ρε παπάρα. Γιατί? Ποιος είναι? Πλάκα κάνεις έτσι. Όχι. Είναι ο Κουεντίν Ταραντίνο ρε μαλάκα. Ιταλός είναι. Δεν βλέπεις ταινίες ρε παπάρα. Δεν έχεις δει το Pulp Fiction. Όχι. Το Reservoir Dogs. Όχι. Το Inglourious Bastards. Όχι. Ο πιο διάσημος σκηνοθέτης του πλανήτη ρε μαλάκα. Και εσύ τον πυροβόλησες ρε μαλάκα. Είναι καλές. Γαμάνε ρε. Γιατί έχεις ένα σκηνοθέτη στο προπαγκάζ σου? Λογαριασμό θα σου δώσω ρε παπάρα, ποιον έχω στο προπαγκάζ μου. Γιατί ρε μαλάκα γαμημένε ηλίθιε. Από όλα τα ταξί του κόσμου έπρεπε να μπει σε αυτό ρε παπάρα. Γιατί ήσουν ελεύθερος. Δεν είμαι ταρίφας ρε μαλάκα. Δεν είσαι? Συγγνώμη. Μπες μπροστά και οδηγά. Δεν ξέρω να οδηγώ. Δεν ξέρεις. Όχι, δεν ξέρω ρε άνθρωπε. Γι' αυτό παίρνω ταξί. Και τα ταξί δεν με παίρνουνε. Γιατί δεν κάνουν τη δουλειά τους. Γιατί δεν με πάνε εκεί που θέλω. Θέλω να πάω σπίτι μου. Γιατί δεν με παίρνουνε. Δεν τους άρεσε η φάτσα μου. Τα μουσια μου. Τα μαλλιά μου. Τα ρούχα μου. Δεν το σκότωσα εγώ το σκηνοθέτη σου. Αυτοί το σκοτώσανε. Εντάξει. Τέλειωσες. Ναι. Πες το προπαγκάζ. Μέσα. Με το... Αυτό. Καλά πάτε καλά ρε! Γιατί δεν σταματήσατε, δεν είδατε αυτό το μαλάκα πως μου φέρθηκε και κόντεψε να με σκοτώσει. Τι άνθρωποι είστε! Στα αρχίδια σας. Κοπελιά, δεν σε ξέρουμε και δεν μας νοιάζει ποια είσαι και τι κάνεις. Συγγνώμη Δεσποινής, πραγματικά απλά νομίζαμε ότι ήσασταν με το αγόρι σας και κάνατε κάτι... Καλά. Ναι, δεν με νοιάζει τι λέτε. Τώρα που κατάφερα να γλιτώσω από αυτό το μαλάκα μόνη μου, θα με πάρετε μαζί σας. Αυτό δεν παίζει. Να μην το πάρουμε το κορίτσι. Δεν γίνεται. Όχι ρε πούστη μου. Τι θα κάνω. Στη μέση του πουθενά κάθε φορά μόνο στους μαλάκες.
Κρίμα δεν είναι? Άφηγμα. Κουράγιο. Να σε καταγγείλω στην αστυνομία. Εντάξει, κοπελιά. Έλα, θα σε πάρουμε μαζί μας, θα σε αφήσουμε λίγο πιο κάτω να βρεις ένα άλλο ταξί και να πας στη δουλειά σου. Ελάτε, Δεσποινής. Ελάτε. Να βάλω τα πράγματά μου στο βαρβαγκάζ. Ναι, Όχι. ναι, όχι. Είναι γεμάτο δικά μου πράγματα μέσα. Πραγματικά δεν χωράει ούτε στο Σάμι. Ελάτε. Καθίστε πίσω που έχει και άπλα. Καθίστε. Δεν βάζετε ραδιόφωνο να ακούσουμε ειδήσεις? Γιατί, έγινε κάτι? Καλά, δεν έχετε ακούσει ειδήσεις όλη μέρα? Όχι. Τι είμαστε, δεν είναι εξωγήινοι. Όχι, κάτι ακόμα πιο φοβερό. Ο Κουεντίν Ταραντίνο έχει εξαφανιστεί εδώ. Ποιος είναι αυτός ο Ταραντίνο? Κοροϊδεύσε. Όχι. Ποιος είναι? Δεν ξέρεις τον Ταραντίνο? Όχι. Δηλαδή δεν έχεις δει το Pulp Fiction, Όχι. το Django, το Kill Bill? Το Kill Bill το έχω δει και το 1 και το 2. Όχι ρε φίλε! Τι έπαθες? Όχι! Λέω τόσο σπουδαίος σκηνοθέτης να εξαφανιστεί εδώ. Καλά. Τι δουλειά έχει εδώ? Ήρθε για την πρεμιέρα της καινούριας του ταινίας. Καλά, φαντάσου όλοι οι κινηματογράφοι λέγανε καλό καλοκαίρι, ραντεβού το Σεπτέμβρη και τέτοια, και άνοιξαν μέσα Αυγούστου για την ταινία του Ταραντίνο. Στις ειδήσεις λένε ότι μπήκε μέσα σε ένα ταξί για να πάει στην Ακρόπολη και από τότε εξαφανίστηκε. Λένε ότι πρόκειται για παγωγή. Θα σου πω εγώ τι έγινε. Μπήκε μέσα σε ένα ταξί, τον αναγνώρισε ο ταξιτζής και σου είπε θα πιάσουμε την καλή. Και από τότε μην τον είδατε τον Ταραντίνο. Ρε πούστη, να μην το σκεφτώ πρώτη. Πάντα οι άλλοι να σκέφτονται τις ωραίες ιδέες. Θα μπορούσα να ζητήσω 10-20 εκατομμύρια. 20 εκατομμύρια, Ναι ρε. Hollywood. Αχ, θέλω τουαλέτα. Εντάξει, θα κάνω εδώ τώρα δεξιά. Α, δεν μπορώ να τα κάνω στη φύση. Τσίσα! Όχι, το άλλο. Το... Ναι. Εντάξει, ξέρω ένα μέρος εδώ δεξιά. Εδώ είμαστε. Α, ξενοδοχείο. Να πάμε και σε ένα δωμάτιο. Να αλλάξω ρούχα, να κάνω και ένα τουζάκι που είμαι μέσα στο νερό. Τουζάκι? Ναι. Δεν γίνεται Δεσποινής. Όχι, όχι, εντάξει. Καλά λέει το κορίτσι. Δεν μπορεί να κυκλοφορεί έτσι μέσα στα παλιόρουχα. Μες στον υδρότα. Λοιπόν, πάω να φέρω εγώ καμιά μπυρίτσα, κάτι να τσιμπήσουμε, να κάνουμε κι εμείς ένα τουζάκι. Αράζουμε λίγο και μετά συνεχίζουμε. Ωραία. Τέλεια. Αχ. Πω. Δεν έχω λεφτά. Δεν πειράζει. Έχει αυτός. Ναι, Α, ωραία. έχω εγώ. Πάμε Δεσποινής. Ναι. Ευχαριστώ. Ναι.
Ποιες μπύρες, ρε. Πάμε να φύγουμε. Φουντάρουμε ταξί και ταραντίνο και δεν σε ξέρω και δεν με ξέρεις. Και το κορίτσι. Ποιο κορίτσι, ρε ηλίθιε. Πάμε να φύγουμε. Παιδιά, δεν θα με ρωτήσει κανείς το όνομά μου ή τι ρόλο βαράω, ας πούμε. Ναι, για πες. Κατερίνο με λένε. Και είμαι 23. Έχω σπουδάσει ψυχολογία, αλλά το όνειρό μου πάντα ήταν να γίνω σχεδιάστρια. Σχεδιάζω τα δικά μου εσώρουχα. Προσπάθησα να πουλήσω τα σχέδια σε μεγάλες εταιρείες και τέτοια, αλλά έφαγα πακέτο. Και τελικά αποφάσισα να τα φτιάχνω μόνη μου και να τα πουλάω σε άντρες. Για τις γυναίκες τους δηλαδή. Καλά, είχα και μια ιδέα προωθητική. Ξέρεις, να τα δειγματίζω. Δηλαδή να τα φοράω εγώ για να ξέρουν τι αγοράζουν οι άνθρωποι. Εντάξει, τελικά δεν ήταν τόσο καλή ιδέα όσο νόμιζα, γιατί 9 στις 10 φορές καταλήγαμε να κάνουμε σεξ. Άσε που δεν αγοράζανε και όλοι. Που εντάξει, οκ. Αλλά μην είσαι και μαλάκας, ρε φίλε, και με πετάς και από το αυτοκίνητο. Είπαμε, γουστάρω και το κάνω, δεν είμαι καμιά πουτάνα. Εσείς πάντως φαίνεστε εντάξει τύποι. Κι ας μη σταματήσετε πιο πριν να με πάρετε. Τώρα που με πήρατε όμως, δεν πιστεύω ότι υπάρχει κάποιος λόγος να φύγετε και να με αφήσετε μόνη μου. Όχι, ρε, πούστη μου. Πλέξαμε. Είμαστε κομπλέ. Από ό,τι φαίνεται, κάποιος το πήρε. Λες. Ταραντίνο. Hollywood.